Καλησπέρα σε όλους, καλώς ορίσατε σε ένα ολοκληρωμένο βίντεο, στο οποίο θα σας μιλήσω για τα πιο συχνά λάθη που γίνονται στην καλλιέργεια της πιπεριάς και έχουν ως αποτέλεσμα τη μειωμένη παραγωγή. Μπορεί να αναρωτιέστε γιατί έχετε τις λίγες πιπεριές πάνω στα φυτά σας, πού ευθύνετε και τι να κάνετε. Αν το αναρωτιέστε αυτό, ήρθατε στο κατάλληλο βίντεο. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σας ζητήσω να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου γιατί με βοηθάει πολύ. Πάμε στο βίντεο. Αρχικά, ένας βασικός παράγοντας για τη μειωμένη αυτή παραγωγή είναι το χώμα. Πρέπει να είναι καλής ποιότητας και να έχει τα κατάλληλα θρεπτικά συστατικά, έτσι ώστε να δίνει στα φυτά μας. Επίσης, άμα φυτεύουμε σε γλάστρα στο μπαλκόνι ή στον κήπο, πρέπει να έχει αρκετό χώρο το φυτό μας, έτσι ώστε να αναπτυχθεί σωστά. Επιπλέον, η επιλογή θέσης είναι πολύ καθοριστική, καθώς τα φυτά μας χρειάζονται ιδανικά 8 ώρες ηλιοφάνειας. Επιπροσθέτως, πρέπει να ποτίζουμε καλά τα φυτά μας, ειδικά το καλοκαίρι. Η καλή φροντίδα φέρνει το καλό αποτέλεσμα. Και τέλος, με την καλή διαχείριση των φυτών της πιπεριάς μας, μπορούν να κρατήσουν και την επόμενη χρονιά. Εννοείται παίζει ρόλο και η ποικιλία που έχουμε επιλέξει για μια μεγάλη παραγωγή, αλλά άμα ακολουθήσετε αυτές τις συμβουλές, σίγουρα θα έχετε το καλύτερο πιθανό αποτέλεσμα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή και ένα like για να με στηρίξετε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!